Έτοιμοι να ανακαλύψετε μερικά από τα πιο εντυπωσιακά οχήματα, θα εξερευνήσουμε τα 10 πιο ασυνήθιστα οχήματα από όλο τον κόσμο, τα πιο άγρια, παράξενα και εντυπωσιακά μηχανήματα που θα σας κάνουν να επανεξετάσετε τι μπορεί να κάνει ένα όχημα. Δέστε τις ζώνες σας, γιατί αυτό θα σας αφήσει άναυδους. Το Togiro Giro Motion Calandas είναι ένα πρωτοποριακό υβριδικό όχημα που εναλλάσσεται με ευκολία μεταξύ λειτουργίας πτήσης και οδήγησης, προσφέροντας ασυναγώνιστη ευελιξία στις προσωπικές μεταφορές. Ως γυροπλάνο, διαθέτει εμβέλεια πτήσης έως 600 χιλιόμετρα, επιτρέποντας αποδοτικά αεροπορικά ταξίδια. Μετά την προσγείωση, το Calandas μπορεί να μετατραπεί για χρήση στον δρόμο, με εμβέλεια οδήγησης περίπου 50 χιλιόμετρων. Αυτή η διπλή λειτουργία αντιμετωπίζει την πρόκληση της κάλυψης της τελευταίας διαδρομής, μετά την προσγείωση, επιτρέποντας τους χρήστες να φτάσουν στον τελικό τους προορισμό χωρίς την ανάγκη για επιπλέον μεταφορικά μέσα. Προς το παρόν, το Giro Motion Calandas έχει πιστοποιηθεί για λειτουργία στην Τσεχία, με προσπάθειες επέκτασης της πιστοποίησης και σε άλλες χώρες. Αυτός ο καινοτόμος σχεδιασμός συνδυάζει τα μοναδικά χαρακτηριστικά πτήσης ενός γυροπλάνου Togiro με την ευκολία ενός ηλεκτρικού οχήματος δρόμου, θέτοντας ένα νέο πρότυπο στις υβριδικές μεταφορές. Το Zero Max είναι ένα κομψό, συμπαγές ηλεκτρικό όχημα, ιδανικό για αστική μετακίνηση. Με διαστάσεις 120 εκατοστών πλάτος και 212 εκατοστά μήκος, κινείται εύκολα στους δρόμους της πόλης και παρκάρει σαν μοτοσικλέτα. Τα χαρακτηριστικά ασφαλείας περιλαμβάνουν ανθεκτικό πλαίσιο, ατσάλινο κελί επιβατών, μεγάλους τροχούς, 4 δισκόφρενα και ηλεκτροκίνητο σύστημα πέδησης με προαιρετικό ABS. Το προηγμένο σύστημα ανάκτησης ενέργειας αυξάνει την αυτονομία, ενώ η γρήγορη φόρτιση επιτρέπει την αναπλήρωση στο 80% σε λιγότερο από μία ώρα. Πολλές επιλογές εξατομίκευσης επιτρέπουν στους ιδιοκτήτες να προσαρμόσουν τα χρώματα, τις επενδύσεις και τα αξεσουάρ, καθιστώντας το Zero Max μια ελκυστική, φιλική προς το περιβάλλον επιλογή για τους σύγχρονους αστικούς οδηγούς. Το όνομα MC1 αντιπροσωπεύει διάφορα μοντέλα αεροσκαφών με μοναδικούς ρόλους και ιστορία. Το Mitsubishi MC1, που αναπτύχθηκε το 1928, ήταν το πρώτο ιαπωνικό επιβατικό αεροσκάφος αλλά δεν έφτασε στη μαζική παραγωγή λόγω ξένου ανταγωνισμού. Τα σύγχρονα αεροσκάφη, όπως το Montair MC-01, ένα ελαφρύ αθλητικό αεροσκάφος, συνδυάζουν μεταλλική κατασκευή με προηγμένα ηλεκτρονικά, ιδανικά για αναψυχή και εκπαίδευση. Το Lockheed MC-130, μέρος των ειδικών επιχειρήσεων της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ, υποστηρίζει αποστολές διείσδυσης, ανεφοδιασμού και ανεφοδιασμού. Τέλος, το Yakovlev MC-21 είναι το επερχόμενο ρωσικό αεροσκάφος στενής ατράκτου, εστιάζοντας στην απόδοση καυσίμου και την προηγμένη αεροδυναμική για εμπορική αεροπορία. Αυτά τα αεροσκάφη αναδεικνύουν την καινοτομία από τις πρώτες επιβατικές μεταφορές έως τα εξειδικευμένα και αποδοτικά σύγχρονα σχέδια τόσο στη στρατιωτική όσο και στην εμπορική αεροπορία. Το Zero 4 Open Sky είναι ένα μικρό ηλεκτρικό όχημα σε στήλες UV, κατάλληλο για ιδιωτικές περιοχές και δημόσιους δρόμους. Μπορεί να φιλοξενήσει έως 4 επιβάτες ή να προσφέρει χωρητικότητα φόρτωσης πάνω από 750 λίτρα. Το Open Sky διατίθεται σε 3 εκδόσεις, Tender, Limited και Sport. Η έκδοση Sport φτάνει τη μέγιστη ταχύτητα των 90 km/h και προσφέρει αυτονομία έως 180 χιλιόμετρα με μπαταρίες Lithium Big. Μοιράζεται παρόμοια χαρακτηριστικά ασφαλείας με το Buggy, συμπεριλαμβανομένου ενός ανθεκτικού πλαισίου, αλουμινένιου roll bar, μεγάλων τροχών και ηλεκτροκίνητου συστήματος πέδησης με 4 δισκόφρενα. Η φόρτιση έως το 80% μπορεί να επιτευχθεί σε λιγότερο από μία ώρα, ανάλογα με το μέγεθος της μπαταρίας και τον επιλεγμένο φορτιστή.
Το Λοτσορίνι από τον Πιερ Πάολο Λοτσορίνι είναι ένα πολυτελές σκάφος νερού που συνδυάζει ταχύτητα και στυλ, με μήκος 8,15 μέτρα και κατασκευασμένο από 70% ανθρακονήματα για αντοχή και ελαφρότητα. Εξοπλισμένο με έναν υπερτροφοδοτούμενο κινητήρα V8 640 ύπων, το σκάφος αυτό φτάνει έως και 38 κόμβους, περίπου 70 χιλιάμδα μίλια ώρα, επιτρέποντας γρήγορα και ομαλά ταξίδια στο νερό. Εσωτερικά, προσφέρει προσαρμόσιμες επιλογές που μπορούν να φιλοξενήσουν έως και 10 επιβάτες και τον πιλότο, με ανέσεις όπως μικρή κουζίνα, μπάνιο και κρεβάτια που μετατρέπονται. Οι καινοτόμοι φωτοχρωμικοί ιαλοπίνακες προσαρμόζονται στις συνθήκες φωτισμού, βελτιώνοντας την ιδιωτικότητα και την άνεση. Πρόσθετα υψηλής τεχνολογίας περιλαμβάνουν ραντάρ, νυχτερινή όραση και ένα ανθεκτικό σύστημα κλιματισμού για διάφορα περιβάλλοντα. Με δεξαμενή καυσίμου 550 λίτρων, έχει αυτονομία 220 μιλίων, ιδανικό για μακρύτερα ταξίδια, αποτελώντας έναν μοναδικό συνδυασμό ισχύος, πολυτέλειας και λειτουργικότητας στην προσωπική θαλάσσια μετακίνηση. Το Yamaha Majesty Gmeltida Custom από τον Asahi Kikoku είναι ένα μοναδικό σκούτερ που μετατρέπει το κλασικό Yamaha Majesty σε ένα κομμάτι ρευστής τέχνης. Γνωστό για την ιδιαίτερη εμφάνισή του που θυμίζει λιωμένο υλικό, αυτός ο ειδικός σχεδιασμός ενσωματώνει όλα τα εξαρτήματα αρμονικά, δημιουργώντας μια γλυπτική εμφάνιση που ξεχωρίζει στους δρόμους. Πέρα από την αισθητική, ο Asahi Kikoku έχει αναβαθμίσει το σύστημα εξάτμισης και την ανάρτηση, βελτιώνοντας την απόδοση του σκούτερ διατηρώντας την ομαλή οδήγηση. Αυτός ο συνδυασμός μορφής και λειτουργίας αντικατοπτρίζει το χαρακτηριστικό στυλ του εργαστηρίου, που οθεί τα όρια της παραδοσιακής προσαρμογής σκούτερ, προσφέροντας στους αναβάτες ένα εντυπωσιακό, υψηλών επιδόσεων αστικό όχημα. Το Fimbien είναι ένα εντυπωσιακό αμφίβιο όχημα που συνδυάζει τις λειτουργίες φορτηγού, βάρκας και τρέιλερ, καθιστώντας το ευέλικτο τόσο στη στεριά όσο και στο νερό. Μπορεί να φτάσει σε ταχύτητες αυτοκινητόδρομου στη στεριά και πάνω από 30 μίλια ώρα στο νερό και είναι σχεδιασμένο για ανακούφιση από καταστροφές, ενισχύοντας τις επιχειρήσεις διάσωσης με την ανθεκτική προσαρμοστικότητά του. Αυτό το γρήγορο όχημα προσφέρει διπλή λειτουργικότητα σε σύγκριση με ένα παραδοσιακό 4WD φορτηγό που ρημουλκεί μια μεγάλη βάρκα, διαχειρίζεται με ευκολία φορτίο 1.500 κιλών. Η ανθεκτική κατασκευή και ο σχεδιασμός του για όλα τα εδάφη επιτρέπουν στο Fimbien να ανταποκρίνεται αποτελεσματικά σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης, να υποστηρίζει καταδιώξεις της αστυνομίας και να προσφέρει αυξημένη ασφάλεια στους πολίτες. Η μοναδική του ικανότητα σε πολλαπλά περιβάλλοντα σημαίνει ότι μπορεί να ανταποκριθεί σε αποστολές διάσωσης και ανάκτησης πιο αποδοτικά από τα παραδοσιακά οχήματα, προσφέροντας ασύγκριτη ευελιξία και απόδοση σε διάφορα εδάφη. Το Segway Go-Kart Pro 2 είναι ένα ευέλικτο ηλεκτρικό όχημα 3 σε γένα που λειτουργεί ως υψηλών επιδόσεων Go-Kart σκούτερ με αυτοισορροπία και προσομοιωτής παιχνιδιών. Στην πίστα, φτάνει ταχύτητες έως 26,7 μίλια ώρα, προσφέροντας συναρπαστικές βόλτες σε εξωτερικούς χώρους. Στους εσωτερικούς χώρους, μετατρέπεται σε προσομοιωτή παιχνιδιών συνδέοντας ασύρματα με υπολογιστή ή κονσόλα, παρέχοντας ανατροφοδότηση 360 μοιρών και ένα τιμόνι που επανέρχεται στο κέντρο για μια ρεαλιστική εμπειρία αγώνων. Το αποσπόμενο εξάρτημα Ninebot S-Max επιτρέπει τη χρήση του ως σκούτερ με αυτοισορροπία, προσθέτοντας τη συνολική του ευελιξία. Με τιμή $1.999,99, το Go-Kart Pro 2 προσφέρει ένα ολοκληρωμένο πακέτο για τους λάτρεις των παιχνιδιών και της περιπέτειας σε εξωτερικούς χώρους. Το AC40 είναι ένα καινοτόμο μονοκάρινο με πτερίγια μήκους 40 ποδιών, που αναπτύχθηκε για την 37η America S Cup, εξυπηρετώντας πολλαπλούς ρόλους όπως προπόνηση, δοκιμές και συμμετοχή στους αγώνες νέων και γυναικών του America S Cup. Σχεδιασμένο από την Emirates Team New Zealand, αντικατοπτρίζει τις μεγαλύτερες θαλαμιγούς AC75 σε απόδοση και τεχνολογία, διαθέτοντας αυτοματοποιημένα πανιά και σύστημα αυτόματου ελέγχου πτερίγων για σταθερή πλεύση. Το AC40 μπορεί να φτάσει σε ταχύτητες πάνω από 40 κόμβους, προσφέροντας συναρπαστικές εμπειρίες αγώνων. Η ενιαία προδιαγραφή του διασφαλίζει ομοιομορφία μεταξύ των ομάδων, δίνοντας έμφαση στις δεξιότητες και στη στρατηγική αντί για πλεονεκτήματα σχεδιασμού.
Το 2023, το AC40 τιμήθηκε με το βραβείο Boat of the Year από την World Sailing, αναγνωρίζοντας την καινοτόμο σχεδίαση και τον αντίκτυπό του στον αθλητισμό. Το Electra Mechanica Solo, διαθέσιμο σε κομψό Ray-Ban Black, είναι ένα μοναδικό τρίτροχο ηλεκτρικό όχημα σχεδιασμένο για ατομική αστική μετακίνηση. Συμπαγές και ιδιαίτερα ευέλικτο, είναι ιδανικό για τους πολυσύχναστους δρόμους της πόλης και για δύσκολα σημεία στάθμευσης. Τροφοδοτούμενο από μια μπαταρία ιόντων λιθίου 17,4 kWh, προσφέρει αυτονομία έως 100 μίλια και φτάνει την ανώτατη ταχύτητα των 80 μίλια την ώρα, καθιστώντας το κατάλληλο τόσο για την πόλη όσο και για τον αυτοκινητόδρομο. Ο κινητήρας στον πίσω τροχό αποδίδει 56 ύπους και 103 featuring lbs ροπής και φορτίζεται στο 85% σε μόλις 2,5 ώρες με φορτιστή επίπεδου 2. Στο εσωτερικό, το Solo διαθέτει κλιματισμό, θερμαινόμενα καθίσματα, συνδεσιμότητα Bluetooth και κάμερα οπισθοπορίας για ευκολία και ασφάλεια. Κατασκευασμένο με ζώνες ελεγχόμενης παραμόρφωσης μπροστά και πίσω, ενισχυμένη προστασία από πλευρικές κρούσεις και ισχυρό χαλίβδινο προστατευτικό πλαίσιο. Το Solo είναι μια προσιτή και κομψή επιλογή για τους οικολογικά ευαισθητοποιημένους οδηγούς που αναζητούν ένα πρακτικό και συμπαγές ηλεκτρικό όχημα.